Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπιφτεκάκια με πατατούλι στο φούρνο. Ξέρω πολλές κυρίες δεν τα πετυχαίνετε, όμως δεν είναι τίποτα, είναι εύκολη συνταγή, αρκεί να κάνετε τα βήματα που θα σας δείξω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, 750 γραμμάρια κιμάς, έτσι. Στα μπιφτέκια καλό είναι να μην βάζουμε λάπα. Ναι, ξέρω είναι φθηνή, αλλά καλό είναι να μην μπαίνει λάπα. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω ελιά, έτσι μπορείτε να βάλετε και σπάλα. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. ...250 γραμμάρια ψωμί, το οποίο το έχω βρέξει, έτσι, και το έχω στραγγίξει, αλλά όχι πάρα πολύ, έτσι, να είναι υγρό. Μία με 2 κουταλιές της σούπας ξύδι. Το ξύδι τι κάνει, κρατάει μαλακό τον κιμά, έτσι, και δεν τον σφίγγει. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Αυτή είναι η βάση για τον κιμά μας, έτσι, για τα μπιφτέκια μας. Τώρα, από εκεί και πέρα θα βάλουμε αλάτι. Εντάξει, κανονίζετε όσο αλάτι θέλετε εσείς. Θα βάλουμε πιπέρι. Και θα βάλουμε ρίγανη ή θυμάρι. Προσοχή, εάν θα βάλετε ρίγανη, μην βάλετε πάρα πολύ γιατί θα σας πικρίζει. Έτσι, το θυμάρι έχει λίγο πιο ουδέτερη γεύση και δεν το πικρίζει. Τέλος, μαϊντανός. Πολλοί μέσα στα μπιφτέκια βάζουν και ντομάτα. Στο μπιφτέκι όμως κανονικά δεν μπαίνει ντομάτα. Ναι, το μαλακώνει, αλλά κανονικά δεν μπαίνει ντομάτα. Και ο μαϊντανός που έβαλα είναι υπερβολικός. Δηλαδή δεν έπρεπε να μπει. Λοιπόν, ζυμώνουμε. Σε καμία περίπτωση δεν βάζετε δυόσμο, δεν βάζετε, ξέρετε, μπαχαρικά που έχουν έντονη μυρωδιά. Ούτε καν σκόρδο. Ζυμώνεται πάρα πολύ καλά, θέλουμε ζύμωμα γύρω στα 3-4 λεπτά για να ανακατευτούν πολύ καλά τα υλικά μας, έτσι, και θα το βάλουμε στο ψυγείο. Μην το λυπάστε, ζυμώστε το. Όσο το ζυμώνετε τόσο πιο εύκολο θα είναι στο ψήσιμό του, αλλά θα είναι και αφράτο. Εντάξει. Τώρα, αν μπορείτε να το φτιάξετε από την προηγούμενη μέρα το βράδυ, να το βάλετε μέσα σε μία μεμβράνη και να το αφήσετε όλο το βράδυ να βγάλει τα αρώματά του, θα είναι ακόμα καλύτερο. Και ειδικά για εσάς τις κυρίες που είστε εργαζόμενες και τους κυρίους, βάζουμε στο ψυγείο, έτσι, και πάμε να συνεχίσουμε με τις πατάτες. Λοιπόν, έχω καθαρίσει πατάτες. Προσέξτε τώρα να σας πω, το μεγαλύτερο λάθος που μπορείτε να κάνετε όταν φτιάχνετε μπιφτέκια με πατάτες είναι να βάλετε τα μπιφτέκια και τις πατάτες μαζί. Έτσι, οι πατάτες θέλουν περίπου 2 ώρες για να ψηθούν, ενώ το μπιφτέκι μισή ώρα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Βάζουμε τις πατάτες μας σε ένα πυρέξ. Θα ρίξουμε αλάτι. Την ποσότητα του αλατιού δεν σας τη λέω ποτέ γιατί είναι ανάλογα τα γούστα τα δικά σας. Εντάξει, δηλαδή κάποιοι μπορεί να το τρώτε πολύ αλατισμένο, κάποιοι όχι. Θα βάλουμε πιπέρι. Δύο-τρεις κελίδες σκόρδο. Προαιρετικά. Αν θέλετε το βάζετε, αν σας αρέσει δηλαδή. Κρεμμύδι, θυμάρι ή ρίγανη,
ελαιόλαδο, περίπου 50 με 60 γραμμάρια, ίσως και λίγο παραπάνω. Λεμόνι, ένα ποτήρι του κρασιού νερό, ανακατεύουμε. Έτσι, αν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε και λίγη μουστάρδα προαιρετικά, εντάξει. Πάμε για ψήσιμο. Τουλάχιστον μία ώρα πρέπει να δούμε οι πατάτες να τσιμπιούνται. Μόλις αρχίσουν και τσιμπιούνται θα βάλουμε τα μπιφτέκια. Οι πατάτες μας είναι μέσα ήδη μία ώρα. Εγώ έχω κάνει μπιφτέκια. Έτσι, αυτά είναι 150 γραμμάρια το καθένα. Ζυμώνω καλά. Έτσι, πιέζω λιγάκι γιατί θα μαζέψει στο ψήσιμο. Ζυμώνω. Τα μπιφτέκια αυτά είναι μεριδιάρικα. Έτσι, δηλαδή 150 γραμμάρια το κάθε ένα. Οι πατατούλες μας βλέπετε έχουν πάρει ένα ωραίο χρωματάκι. Πάμε να βάλουμε τα μπιφτέκια μας. Έτσι, ακουμπάτε. Λοιπόν, αφού βάλαμε τα μπιφτέκια μας, βλέπετε εμένα μου πήρε 6, αν είχα λίγο πιο μεγάλο πήρε 6, θα έπαιρνε και το 7ο, δεν με πειράζει όμως, το κάνω στη φριτέζα αέρος. Ψήνουμε μέχρι να γίνουν τα μπιφτέκια μας, να πάρουν ένα ωραίο χρώμα γύρω στο μισάωρο, έτσι, μισή ώρα με 40 λεπτά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Εντάξει, μην κάνετε το λάθος να ψήσετε τα μπιφτέκια πάνω από 40 λεπτά. Εντάξει, τα έχετε χάσει. Κοιτάξτε, βλέπετε πόσο μαλακό είναι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο.